Κύριε Απαγγέλο, έχετε ακούσει αναλυτικά τι λέει ο κύριος Μαρινάκης. Προφανώς έχετε ακούσει τι λέει ο Υπουργός Παιδείας. Νομίζω ότι το μόνο που διαφέρει, ανεξάρτητα από το τι θα γίνει τελικά, είναι ο δεύτερος χρόνος που θα έρθει αυτή η συζήτηση. Και επαναλαμβάνω, επειδή εσείς έχετε τον κόσμο στα πανεπιστήμια, από τα αριστερά τουλάχιστον, εκεί πάνε οι φοιτητές, στην ΚΝΕ και στις δυνάμεις του σπουδαστικής, θέλω να μου πείτε, αν και εσείς ψήνεστε, να το πω με τον χρόνο που το λέει η νεολαία, να μην έχετε το ψηφοδέλτιό σας και να είστε σε ένα ενίο ψηφοδέλτιο και πώς θα αντιδρούσατε σε ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Αρχικά δεν άκουσα πολύ καλά τον κύριο Μαρινάκη, δεν είχα πολύ καλή επιστροφή, αλλά από όσο από τα συμφραζόμενα κατάλαβα δεν απάντησε στο θέμα αν είναι υπέρ ή κατά της συγκεκριμένης ρύθμισης, αλλά θα το δούμε αργότερα. Γιατί κατά τη δικιά μας άποψη είναι μια απαράδεκτη, ομή, προκλητική παρέμβαση του Υπουργείου Παιδείας, όταν προκηρυχθεί και όταν έρθει θα το δούμε και πιο ακριβώς, στα τεκτενόμενα μέσα στους φοιτητές, στους φοιτητικούς συλλόγους, στις διεκδικήσεις κλπ. Και θέλω να ξεκινήσω με μια παρένθεση της περίοδου, ότι οι φοιτητικοί σύλλογοι ήταν οι μόνοι που αυτή την περίοδο, 1,5 χρόνου πανδημίας, με κλειστά πανεπιστήμια, στάθηκαν στο ύψος των περιστάσεων. Δηλαδή ήταν οι μόνοι που ασχολήθηκαν με τα προβλήματα των φοιτητών, τις διεκδικήσεις τους για να ξαναανοίξουν οι σχολές. Τα προβλήματα που ήταν τεράστια όσον αφορά την τηλεεκπαίδευση και κάναν κινητοποιήσεις σε Βρετανίες, στο Υπουργείο αλλού για να λύνονται όλα αυτά τα ζητήματα. Οι φοιτητές μέσα από τους φοιτητικούς συλλόγους παρέκαμψαν σε πάρα πολλές σχολές που είναι πρώτη δύναμη η ΔΑΠ αυτή την αδρανή δύναμη, όπως τη χαρακτήρισαν την παράταξη των κλειστών πανεπιστημίων, την παράταξη των διαγραφών, όλα αυτά. Και έδωσαν ένα μεγάλο μάθημα για το πώς στήσεται η αλληλεγγύη, πώς στήσεται η διεκδίκηση. Πώς γίνεται να μην μείνει κανένας μόνος του απέναντι σε τόσο δύσκολες συνθήκες. Τη σκέψη την κατανοώ. Εσείς πάντως μου λέτε ότι δεν το δέχεστε αυτό. Δεν θα δεχτείτε να γίνει κάτι τέτοιο. Δεχόμαστε μια ομή παρέμβαση που θυμίζει και πολύ άλλες εποχές. Εποχές πολύ παλιότερες που γινόντουσαν άμεση παρεμβάση μέχρι και διορισμοί των εκπροσώπων των φοιτητών για να είναι φιλοκυβερνητικοί ή ό,τι τέλος πάντων είδαν σε κοινές συνθήκες. Πώς θα αντιδρούσατε, δηλαδή πείτε ότι κατεβαίνει αυτή η πρόταση. Τι θα κάνετε, θα είχατε ένα δικό σας ψηφοδέλτιο και ένα όλοι άλλοι. Καλά, πρακτικά. Αρχικά δεν υπάρχει, δεν μπορεί να καθοριστεί με νόμο αυτό το πράγμα. Ναι. Δεν είναι θέμα του κράτους το πώς οι φοιτητές θα διαλέγουν τους εκπροσώπους τους. Θα επιλέγουν μέσα από τη συζήτησή τους, θα αποφασίσουν, είναι άλλο θέμα. Το κράτος αυτό που μπορεί να κάνει, αυτό που έχει κάνει ήδη. Με την κυρία Διαμαντοπούλου το 2011, αν θυμάμαι καλά, να επιβάλλει ενιαίο ψηφοδέλτιο για να μπορούν οι φοιτητές να στέλνουν. Κύριε Μαρινάκη, παρακαλώ στο Skype, μην μιλάτε μόνο και οι δύο μαζί. Συνεχίστε, κύριε Πατιέρα. Συνεχίστε. Δεν ακούω καθόλου. Δεν γίνεται στο Skype, έτσι κι αλλιώς. Συνεχίστε, κύριε Πατιέρα. Λοιπόν, έχει γίνει από το 2011. Το μη θέλει να κάνει η κυρία Κεραμέο σε αυτό. Και να πούμε εδώ ότι ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ κατήργησε αυτή την απαράδεκτη διάταξη, έστω και για τα όργανα διοίκησης. Υπόθηκε κάτι σωστό. Ότι και τώρα μπορεί να κατέβει ο Γιάννης, η Μαρία, ως ανεξάρτητος ή να φτιάξει και δικιά του παράταξη και να κατέβει. Άρα αυτό που έχετε αφέρει, όταν το φέρει και όπως θα το φέρει θα το ξανασυζητήσουμε, δεν είναι να επιτρέψει στον έναν να κατέβει, είναι να απαγορεύσει σε ομάδες νέων ανθρώπων, φοιτητών, με κοινές αξίες, κοινά οράματα, με κοινούς στόχους. Κύριε Παπαδιανό, ρώτησα με έναν τρόπο με τοπικό τον κύριο Μαρινάκη, κάτι το οποίο ενδεχομένως να κάνει λίγο τζιζ, δηλαδή αν ο γραμματέας της τότε ΔΑΠ θα κηρύξει την αυτοδιάλυση. Αλλά θέλω να ρωτήσω και εσάς και θα σας το ρωτήσω πάλι ευθέως και με έναν τρόπο προσπαθώντας να παρεμβατικά να ενοχλήσω. Δηλαδή να πω τι. Τι θα αλλάξει, ας πούμε, και η κυβέρνηση θα περάσει ένα τόσο σκληρό νομοσχέδιο προκειμένου να περάσει δημοκρατικές ελευθερίες, όταν τα ποσοστά της έξω στις εθνικές εκλογές είναι τέτοια που δείχνουν σε κάθε περίπτωση ότι δεν απειλείται. Και πόσο μάλλον από το ΚΚΕ, να σας το πω ευθέως. Γιατί να το κάνει αυτό, μπορείτε να μου δώσετε ένα λογικό επιχείρημα. Νομίζω τα ποσοστά των εκλογών είναι μια άλλη συζήτηση, είναι άλλα τα ερωτήματα που τίθονται η συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Μέσα στο πανεπιστήμιο πάντως δεν μπορεί κανείς να επιβάλλει δια νόμου στους φοιτητές το πώς θα εκλέγουν τους αντιπροσώπους του. Βεβαίως μπορεί να ανοίξει συζήτηση μέσα στους φοιτητές για το ποιοι θα είναι αυτοί και γίνονται τέτοιες συζητήσεις, γίνονται γενικές συνελεύσεις, πολύ μαζικές. Βέβαια η ΔΑΠ απουσιάζει κατά κόρον, αλλά όσες φορές έρχεται, τέλος πάντων γίνεται τέτοια συζήτηση και τέτοια προσπάθεια. Το θέμα επί του συγκεκριμένου είναι ότι είναι λίγο Γιάννης κερνάει, Γιάννης πίνει. Δηλαδή η κυρία Κεραμέως και όλη αυτή η λογική ενάντια στην κομματικοποίηση στα πανεπιστήμια στηρίζεται στη δυσαρέσκεια που έχουν διαμορφώσει κυρίως η ΔΑΠ αλλά και η ΠΑΣΠ ως χρόνια παρατάξεις μέσα στη διαπλοκή με πάρα πολλές μελανές σελίδες και τραμπουκισμούς
και υπηρετώντας πιστά, κυρίως αυτό εμείς λέμε, την εκάστοτε κυβερνητική πολιτική που είναι ενάντια στις ανάγκες των φοιτητών. Και λοιπόν, παίρνει αυτή τη δυσαρέσκεια λοιπόν, και θέλει να την θέλω κάνει να προλάβω, ενάντια στους συλλόγους. Να πάρω ένα σχόλιο και από τους δεν δύο. Δεν έχουν πρόβλημα με τους φοιτητικούς τους συλλόγους. Κύριε Βαδιανό, είναι κατανοητό το ότι λέτε. Είναι κατανοητό το ότι λέτε. Θέλω όμως να βλέπετε, κύριε Βαδιανό, πώς το βάζει ο κύριος Μαρινάκης το ερώτημα και λέει ποιον ενοχλεί ένα ασφαλές πανεπιστήμιο. Και προφανώς αφήνει εχμές και σε εσάς που διαφωνείτε. Και θέλω να μου απαντήσετε σε αυτό το ερώτημα που θέτει ο κύριος Μαρινάκης. Να μην το βάλω εγώ το ερώτημα, αφού έτσι κι αλλιώς στην πολιτική αντιπαράθεση έτσι θα μπαίνει. Κανέναν δεν ενοχλεί ένα ασφαλές πανεπιστήμιο και γι' αυτό και οι φοιτητές έχουν διαμορφώσει κατά καιρούς όλα τα απαραίτητα αιτήματα που δεν περιλαμβάνουν την πανεπιστημιακή αστυνομία για να μπορούν τα πανεπιστήμια από θέμα κτηριακά, φύλαξης, άλλες μορφές, ό,τι χρειάζεται τέλος πάντων για να είναι ασφαλή. Που όντως και ποιον ενοχλεί μια ασφαλής κοινωνία που όμως δεν την έχουμε για πάρα πολλούς λόγους και τα πανεπιστήμια δεν είναι μια γυάλα. Εγώ θέλω να πω το εξής. Είναι ένα συνεκτικό πλαίσιο. Να δούμε τη στόχευση όλα, κατά τη γνώμη μας, και πανεπιστημιακή αστυνομία και η συζήτηση για τα ενιαία ψηφοδέλτια έχουν τον ίδιο πυρήνα. Δηλαδή, περνάει ένα αντεργατικό νομοσχέδιο. Αυτό το νομοσχέδιο έχει στο μάτι κυρίως τη νεολαία. Έχει στο μάτι κυρίως τους νέους που σήμερα είναι μαθητές και έχουν πέσει στο διάβασμα έχοντας μπροστά τους και μια ελάχιστη βάση εισαγωγής σε μια πάρα πολύ δύσκολη χρονιά με τεράστιο άγχος και να μέσα από την πανδημία για να δώσουν πολύ σκληρές εξετάσεις και να πεταχτούν και χιλιάδες παιδιά εκτός πανεπιστημίων. Αφορά αυτούς, αφορά τους φοιτητές, αφορά τους νέους εργαζόμενους. Αυτές οι αλλαγές έχουν αντίκρισμα και μέσα στο πανεπιστήμιο. Στα πτυχία τους, στο πώς αλλάζουν τα επαγγελματικά τους δικαιώματα, στο τι μαθαίνουν. Στο ποιες αλήθειες είναι αυτές που μαθαίνουν μέσα στα πανεπιστήμια και τι είναι αυτό που διδάσκονται. Επειδή λοιπόν η νέα γενιά έχει αποδείξει κατά καιρούς ότι σε αυτά απέναντι αντιδρά, οργανώνεται συλλογικά, εμπιστεύεται τους συλλόγους της. Τέτοιοι ήταν και οι αγώνες με κλειστές σχολές ενάντια στο νομοσχέδιο Κεραμέως Χρυσοχοίδη, που δεν ήταν μόνο για την πανεπιστημιακή αστυνομία, ήταν και για να ανοίξουν τα πανεπιστήμια που κρατάει αυτή η κυβέρνηση ακόμα κλειστά. Απέναντι σε αυτό που φοβούνται δηλαδή, εκείνη η δύναμη των φοιτητών, εκείνη η δύναμη της πλειοψηφίας, απέναντι σε αυτό θα πάρουν μέτρα και είναι σίγουρο ότι οι αντιδράσεις θα είναι μεγάλες. Εσείς έχετε αποφασίσει πώς θα αντιδράσετε. Και θα πέσει στο κενό αυτή η προσπάθεια. Έχετε αποφασίσει, για να καταλάβω. Δεν τη θέλετε την πανεπιστημιακή αστυνομία εσείς, προφανώς. Έχετε αποφασίσει πώς θα. Δεν θέλει η πλειοψηφία των φοιτητών. Ωραία, εσείς πολιτικά πώς θα αντιδράσετε σε αυτό, δηλαδή πώς το σκέφτεστε. Εμείς θα δράσουμε με όρους μαζικού φοιτητικού κινήματος όπως το κάνουμε, δηλαδή τα μέλη, τα στελέχη της μέσα στους φοιτητικούς συλλόγους, για να εμποδίσουν την αστυνομία μέσα να μπει μέσα στις σχολές, για να οργανώσουν τον αγώνα τους χωρίς κανένα φόβο, να μην σκύψει το κεφάλι νεολαία, γιατί δεν έχει να προσδοκά τίποτα από αυτή την πολιτική, από αυτή την κυβέρνηση, από την προηγούμενη, από αυτό το σύστημα και πρέπει να το αντιπαλέψει συνολικά. Χωρίς φόβο, χωρίς υποταγή, να διεκδικήσει τη ζωή που τη στερούν. Αυτό που είχε ενδιαφέρον σε αυτή τη συζήτηση και επιμένω ότι θέλαμε ειδικά τώρα να συζητήσουμε με εσάς είναι ότι, και νομίζω να συμφωνείτε σε αυτό, στα αριστερά και στα δεξιά εσείς έχετε τον κόσμο. Εγώ ακούω εντελώς αντίθετες απόψεις, εντελώς όμως. Απ' την άλλη, και αυτό έχει ενδιαφέρον, κατανοώ τι λέει ο καθένας. Κατανοώ. Και νομίζω ότι κατάλαβε και ο κόσμος. Άρα ουσιαστικά αυτό κρίνεται. Έχει ενδιαφέρον να δούμε τώρα, ειδικά προς το φθινόπωρο, πώς θα εξελιχθεί αυτή η ιστορία. Και θέλω να επαναλάβουμε τη συζήτηση και αυτό το ραντεβού, ειδικά όταν θα ανοίξει αυτή η συζήτηση για τα ψηφοδέλτια, να δούμε και τότε τι θα λέτε κι εσείς, αλλά τι θα λένε και οι φοιτητές. Ελπίζουμε με ανοιχτές σχολές το Σεπτέμβρη. Όλοι. Και για λόγους υγείας πρώτα απ' όλα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ναι, Μάκη, θες να ρωτήσεις κάτι, μισό λεπτό. Μια ερώτηση, η οποία απλώς αν την κάνουμε τώρα θα ανοίξει μεγάλη συζήτηση. Πείτε μου ένα πράγμα που προσφέρουν τα πολιτικά κόμματα στην εκπαίδευση. Μια σύντομη απάντηση. Ένα που προσφέρουν στην εκπαίδευση. Και τον κύριο Μπατιέλο να ακούσουμε. Ακούστε, ο κύριος Μαρινάκης λέει προγράμματα σπουδών, ανοιχτές σχολές. Απάντησε για ποιο λόγο είναι απαραίτητη η παράταξή του. Εσείς τι απαντάτε. Τι προσφέρουν τα πολιτικά κόμματα, φαντάζομαι εννοεί από την κυβέρνηση ξεκινώντας. Εκτός αν θεωρεί ο κύριος. Ποιος έκανε την ερώτηση. Ο κύριος Προβατάς. Ότι τα πανεπιστήμια είναι έξω από την κυβερνητική πολιτική. Οπότε δεν υπάρχει πολιτικό κόμμα που επηρεάζει κυβερνήσεις, βουλή, που ψηφίζουν νόμους, που αλλάζουν προγράμματα σπουδών, που παρεμβαίνουν σε όλα. Αυτό που λέτε είναι άσχετο. Οπότε, με την παιδεία. Εγώ μιλάω για την εκπαίδευση. Αυτό που λέτε και κατά τη γνώμη μου και ένα μέρος αυτού που είπε ο κύριος Μαρινάκης, αν λέει ότι χρειάζονται κόμματα για να είναι ανοιχτά τα πανεπιστήμια, άρα δεν υπάρχει κυβέρνηση. Για όλο το πλαίσιο που τους διαμορφώνει ως αυριανούς εργαζόμενους. Αυτό έχει κόμματα απέναντι. Κόμματα κυβερνητικά, κόμματα που έχουν διαδικασίες που δεν σταματήσουν. Και σε αυτό να αποφύγουν τα κυβερνό πανεπιστήμιο που δεν ακούνε τα κυβερνήματα. Παρακαλώ. Μόνο τα κόμματα που αντιδρούν από αυτή την κατεύθυνση, γιατί αυτό είναι.
Αυτό είναι το συγκεκριμένη συζήτηση. Μόνο οι αμφισβητούν την κυρίαρχη πολιτική, αυτό, συγγνώμη, αλλά δεν πρόκειται να γίνει. Μάλιστα.